tour ήταν καλύτερο από ό,τι το περίμενα. Όλα τα παιδιά έδωσαν το καλύτερο τους εγώ. Εντάξει, είχαμε τον Γιωργάκη που ήταν χτυπημένος. Το πόδι μου! Και δεν μπορούσε να κάνει αυτά που θα ήθελε. Αλλά εντάξει. Και λίγο που έκανε δείχνει το στυλ, δηλαδή μου. Ο Κουβόπουλος από την έξαψε και την πόρωση ώστε να κάνει skate, τραυματίστηκε λίγο η πόλια. Και ο Παντελής που την πρώτη μέρα ήταν το μεγάλο σουξέ του tour. Τραυματίστηκε και αυτός την επόμενη μέρα, σε αυτή τη ψυχιατρική κλινική. Το tour ήταν λίγο σε φάση αστραπή, παιδί μου. Συνέβαιναν πολλά πράγματα μαζί. Στο αμάξι, μετά έφτανε σε μια πόλη, ξενοδοχείο, πολλά σπορτ. Ασταμάτητα, πάμε σε σπορτ από το μεσημέρι με το φεύγουμε στο ξενοδοχείο, μέχρι το βράδυ κάνουμε skate. Κάνουμε δηλαδή. Ξέρεις, το βράδυ ξενοδοχείο, την άλλη μέρα πάλι στα αμάξι, σε άλλο ξενοδοχείο, άλλη πόλη, άλλα σπορτ. Όπου μου ήταν και εμένα λίγο δύσκολο να θυμάμαι τι έγινε την πρώτη μέρα. Εντάξει, πιστεύω τα παιδιά να είναι ευχαριστημένα από το tour, να περάσουν καλά, σημασία έχει. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, να κάνουμε λίγο σκεϊτάκι, να μην χτυπήσουμε. Αυτά. Μαλακίες, ό,τι να είναι. Όμως μιλάμε, έτσι. Θα πετάξει μια σανίδα στο κοινό εδώ και θα πέσει λίγο ξύλο. Σε ρωτούνε, ναι. Ξύπνησα ψιλοχάλια, ξύπνησαμε νωρίς. Πήγαμε σε ένα χάμπα, ήταν πλατήσκαλα και ίσιο, μακρύ. Μας έδωσε 5 λεπτά ο securitas και το είχα ψήσει να κάνω grind. Αλλά ήταν πολύ καινούρια τα μάρμαρα και ήξερα ότι παίζει να κολλήσει. Αλλά έτσι όπως βάζαμε το skate δεν κολλούσε. Κόλλησε και πακέτο. Πήρες την πόδι και δεν μπορώ να περπατήσει. Με το Θάνο περάσαμε πάρα πολύ ωραία στο pool. Γύρω στις 4 ώρες λιώσαμε, φάγαμε κάτι πιστάρια, αλλά περάσαμε τέλεια. Τραβήξαμε footage καλό. Με τα παιδιά όλα υπάρχει πολύ καλή συνεννόηση
Θα πάμε όλα μια χαρά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, η οργάνωση είναι τέλεια. Με το καλό και το κακό, την αλήθεια και το ψέμα. Όσα χρόνια για να περάσουμε, οι μάχες αυτές θα υπάρχουν. Η διαφορά τους είναι ότι το απόλυτο καλό έχουν συναισθήματα από το απόλυτο καλό στο απόλυτο κακό. Για να πείσει για κάτι το συνάνθρωπό του, έχει άπειρες μεθόδους. Μία από αυτές είναι το ψέμα. Γαμώ, θα τα σπάσω όλα ρε φίλε. Ανέβρα μου, δεν μπορώ ρε μα. Δεν μπορώ! Έλα ρε! Γαμώ το μου! Θα τα σπάσω όλα γαμώ το μου γαμώ. Έλα ρε! Έλα θα τα τρελαθώ! Έλα ρε! Το γέννησε μου και λίγο. Έλα ρε! Κάτω από τα πόδια μου ρε ανώμανε. Πού βρισκόμαστε? Ξάνθη ρε φίλε, Ξάνθη.
Εκείνος που μου έκανε εντύπωση είναι ο Ολλανδός. Δεν τον είχα ξαναδεί. Ολλανδός. Έκανε ένα γκάπ το οποίο δεν γινότανε για τα δικά μας δεδομένα, δηλαδή για μένα, δεν ξέρω για κάποιον άλλο. Εντάξει, το είδα και παραμίλησα, όλοι λέγαμε διάφορα. Το flip μέλλον που έκανε το Βέλγιο πάνω από ένα rail και γκάπ και flat, ό,τι να είναι να πούμε, γαμσέτα. Η λέξη που χαρακτηρίζει για το Βέλγιο είναι ελαφρύς πολύ πάνω στο σκέιτερ. Και γενικά χαλαρός χωρίς να αγχώνεται γενικά. Βέλγιο, πολύ στυλ, τέλειο flip και γενικώς αρκετά καλό σκέιτερ, δεν το περίμενα.
Έτσι απλά το κόλπο. Α, φύγουμε. Απλά πράγματα ρε, απλά έτσι. Βέλγος. Το έχω πει για το Βέλγο, το είπα. Μην τα ξαναλέμε. Το έχω πει. Τι αυτά μου λες, Είναι χρυσουζιά. Με φρικάρει. Έλα εδώ Γιάννη, όρθιος. Σήκω. Ελάτε όλοι, σήκω πάνω. 1, 2, 3. Να ζήσει Γιαννάκη και χρόνια πολλά, μεγάλο να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις της νιώτης το φως και όλοι να λένε να μία ο φως. Δώσε. Χρόνια πολλά. Να ζεις ρε πουτάνα. Ευχαριστώ. Να ζεις ευτυχισμένα. Ελάτε, φάτε. Φουκά.
Πώς σας φαίνονται αυτά που κάνουμε εδώ, πείτε μου. Πώς σας φαίνονται αυτά που κάνουμε εδώ. Πώς θα βλέπω αυτά που κάνουμε εδώ. Ναι. Ωραία, εξάσκηση είναι. Μια χαρά. Ξαναπείτε το άλλη μια. Εξάσκηση δεν υπάρχει, ισορροπία. Έτσι να είστε, να τρέχετε, να μαλώνετε, να αγκαλιάζεστε, να πηδάτε. Ας το κάτω. Τέραρχος. Αεροπορία. Λοιπόν, κατάλαβες. Ρεμπέτης εδώ, έχει μαλακή. Να πηδάτε, να πλακώνεσαι στις μπουνιές στα ψέματα. Κοίταξε, σηκώνει όλο στο άλλο. Σηκώνει όλο στο χέρι του έτσι. Γιατί θα το κάνεις μέσα. Δεν υπάρχει. Θα σου πω. Έχεις και τέτοια ρε. Ξέρω εγώ. Έχεις εγώ δεν το έχω, θα πάει χάθηκε να πω. Θα βγάζω και τα τρία για το βγάζω κατ' Συνεχίζουμε, πάμε, εντάξει, κάτω. Καλό απόγευμα. Να σου αγόρι μου πανικάρι. Καλό απόγευμα. Γυναίκα. Να τρέχετε να κουράσετε, δεν σας παίρνει τίποτα. Εγώ είμαι εδώ, εγώ είμαι χαραπομένος. Καρδιά έκανα, ξέρω εγώ. Ξέρεις ποιο είναι το φάρμακο. Ο αθλητισμός. Και πατάω τώρα που με βλέπεις. Από το όρμα έχουμε. Πάμε. Με τα πόδια. Έχετε πάει στην και τραγουδιστής, έχετε τέλεια φωνή. Όχι, εγώ πήγαινα και έχετε τέλεια φωνή. Όχι, είναι σοβαρό. Πάρε ένα κομμάτι πίτσα τώρα. Είναι τελεία. Τα σκέτη μου. Εγώ δεν προσέχω τα σκέτη μου. Φέρε ένα σφουγγαράκι. Από μέσα. Πετσέτα, φέρε ό,τι έχει. Πάει ο άλλος. Γρήγορα ρε μαλάκα. Έτσι ρε φίλε, γι' αυτό το γουστάρει το σφύρι, επειδή είναι ακαριέως ρε φίλε. Τώρα βλέπεις, ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Ακαριέως ρε φίλε, αστραπή φλάς. Γάμο του μου.
Να φορτίσεις την κάμερα. Ναι, ναι, βάζεις αστείο. Εμείς που θα κοιμηθούμε. Εδώ. Έτσι. 4 άτομα. Πανσέτα έχεις φάει ποτέ? Έχω φάει ρε φίλε. Πανσέτα όλοι. Καλά ρε μαλάκα. Φράση μέρα φύγε. Πάω να φύγω. Φεύγω τώρα. Περίμενε. Αύριο Φεύγω ρε τώρα. περίμενε ρε μαλάκα. Φεύγω ρε. Batman ρε μαλάκα, θα σώσω την πόλη. Φεύγω. Μην ξέρω στο πινάκι εδώ τι λέει μαλακίες. Φίλε. Σ' αρέσει, γέλα μου. Ρε.